να ανάβει ο αναπτήρας. Λοιπόν, η μοίρα είναι πραγματική και όχι παραφυσική. Τι θέλω να πω. Φαντάσου να έχεις ένα χώρο με έπιπλα και να θες να τον βγάλεις φωτογραφία γυμνό. Να δείξεις όλο τον χώρο τελείως γυμνό και ακατέργαστο. Για να το κάνεις αυτό, πρέπει να βγάλεις ένα-ένα τα έπιπλα. Να βγουν από το χώρο για να δείξεις τον τόπο ακριβώς όπως είναι. Για να το κάνεις αυτό, έχεις κάποιες επιλογές. Μπορείς να βγάλεις πρώτα τις καρέκλες και μετά το κρεβάτι. Πρώτα το κρεβάτι και μετά τις καρέκλες. Εν τέλει όμως, θα τα βγάλεις όλα για να δεις τον χώρο. Κάποια πράγματα είναι προδιαγεγραμμένα όχι επειδή είναι γραμμένα κάπου. Όχι επειδή τα έχει γράψει κάποιος θεός. Αλλά επειδή πρέπει να γίνουν ώστε να καταφέρεις κάτι. Η μοίρα είναι πραγματική και όχι παραφυσική. Στην υγειά μας. Να μου τους αναπτήρες και τα